και τη Μελάνθη και μας τα κάνανε μισοφόρια της κάθε κυρίας Σπανιά Τσοταράς. Κύριος Μαντραγόρας αισθάνθηκε όμως τον κλειό και απεχώρησε. Σβήστηκε. Και λέω ένα πράγμα, όπως υπάρχουν τα πολιτικά δικαστήρια, υπάρχει και η εισαγγελία ηλεκτρονικού εγκλήματος. Και αναφέρω και εδώ, γιατί μπορεί να υπάρχουν. Κάποτε με ενοχλούσαν πολύ με τα κινητά τηλέφωνα. Τον βρήκα. Το σφάλμα μου ποιο ήταν? Ότι δεν το κάθισε στους καμνί το άτομο αυτό. Έτσι μπορεί να μάθεις και τα άλλα. Βγαίνει λοιπόν ο κύριος Μαντραγόρας και βλέπω φωτογραφία από το σπίτι μου και δίπλα μια οικοδομή ενός συμπολίτη μας. Με ποιανού πλάτες χτίζεται αυτή η οικοδομή δίπλα στις αρχές και στους άρχοντες? Δεν μας λέει το όνομά του όμως. Δεν λέει όμως. Και εγώ λέω πανωσήκωμα, μακάρι όλα αυτά τα πανωσηκώματα να ήταν σε όλα τα σπίτια των φούρνων και να εξέλιπαν αυτά τα κατάσχημα αρετηρέ που μου θυμίζουν περιστόρανες της Τριπίνου. Να ήταν με κεραμίδια όμορφο όπως το έχω ζητήσει εδώ και πολλά χρόνια. Τα οικόπεδά μας είναι μικρά και πρέπει να χρειαζόμαστε χώρο για να στεγάσουμε την οικογένειά μας. Αυτή είναι η πρόταση δική μου και δεν έχω φόβο να το πω. Γιατί σε εσάς έχω την υποχρέωση να απολογούμε. Γιατί είστε οι μόνοι που έχω ζητήσει κάτι. Τι έχω ζητήσει? Να με ψηφίσετε. Δεν έχω ζητήσει τίποτα στη ζωή μου. Εγώ ποτέ από κανένα. Ποτέ από κανένα. Έχω 3 παιδιά για 3 είναι άνεργα. Και επιστήμονες. Δεν παρακάλεσε, δεν ξεσκόνησε κανέναν. Και ο μικρός μου ήδη ετοιμάζεται να φύγει στο εξωτερικό. Αυτά τα παιδιά που τα έφερα με πολύ κόπο από την Αμερική. Και ό,τι δούλεψα εκεί τα έφερα και τα επένδυσα στον τόπο μου. Τίμια και ωραία. Και εγώ προκαλώ οποιονδήποτε. Δέχουμε να ψαχτούμε από την ημέρα που γεννηθήκαμε. Για τη διαδρομή μας από την κοινωνία. Και θα το προτείνω και στον εισαγγελέα αυτό. Γιατί αγαπητοί κύριοι, σπήρατε ανέμους, αλλά να είστε έτοιμοι να θερήσετε θύελες. Αλλά σε αυτόν τον τόπο όχι ο καθένας δίνει. Δυστυχώς. Σχετικά με την καταψήφιση αποφάσεων ανάθεσης μικρών έργων. Τι είναι μικρά έργα? Ένα έργο που μας δίνει ο νόμος μέχρι 11.600 και πρόσφατα ο Υπουργός Οικονομικών το πήγε μέχρι 20.000. Τι είναι αυτά τα έργα? Δουλεύει ο εργολάβος ο ένας, ο άλλος, ο άλλος, ο άλλος. Δουλεύουν 5 εργάτες, 10-15. Και μοιράζονται όλα με ζυγαριά σωστή. Σωστή ζυγαριά. Το επαναλαμβάνω. Καταψήφισαν λοιπόν αυτά τα έργα. Δεν τα ψήφισαν. Και δεν καταψήφισαν όλα αυτά. Καταψήφισαν ολόκληρο τον περσινό προϋπολογισμό χωρίς να τον ακούσουν. Σηκώθηκαν και έφυγαν. Άκουσέ το. Μπορεί να μην συμφωνείς. Πρότεινε κάτι. Λέει γιατί δεν διατέβασε μετά βέβαια αυτά η πλειοψηφούσα παράταξη δεν διατέβασε τις προτάσεις της στην Οικονομική Επιτροπή. Φυσικά οι άνθρωποι αυτοί έχουν μεσάνυχτα. Η Οικονομική Επιτροπή συνδιαμορφώνει τις προτάσεις. Προτείνει ο ένας, προτείνει ο άλλος, συνδιαμορφώνει λοιπόν τον προϋπολογισμό και το πάει στο Δημοτικό Συμβούλιο.
Και έρχονται μετά να μας κρίνουν για τα έργα που ψηφίσαμε εμείς. Γιατί λέει ο προϋπολογισμός είναι μικρός. Και ποιος σας είπε ότι εγώ δεν θέλω πιο μεγάλο? Ποιος σας είπε? Και αυτά που κάνουμε εμείς γυρνώντας από εδώ και από εκεί, τρέχοντας από εδώ και από εκεί, γιατί το κάνουμε? Για το Θεαθή είναι? Για να διεκδικήσουμε προγράμματα και έργα. Και έχουν γίνει έργα. Για την νομοθεσία. Άκρος αβάσιμος και παράνομος λόγος καταψήφισης των εν λόγων αποφάσεων αυτών οι επιτροπές παραλαβής όλων των έργων συστήνονται και γνωμοδοτούν απαραίτητος και βάσει νόμου μετά την ολοκλήρωση του έργου. Πιο συγκεκριμένα, σύμφωνα με τα άρθρα 71, 72, 75 κτλ. του 8 της νομοθεσίας κατασκευής δημοσίων έργων, ο επιβλέπων ενημερώνει τη διευθύνουσα υπηρεσία και τα έργα, ότι τα έργα περατώθηκαν, και τότε ο προϊστάμενος εκδίδει τη βεβαίωση περάτωσης έργων, εργασιών. Μετά και αφού βγει η βεβαίωση περάτωσης εργασιών, συστήνεται επιτροπή παραλαβής από την προϊστάμενη αρχή και γίνεται η προσωρινή και οριστική παραλαβή του έργου. Ο νόμος είναι απόλυτα ξεκάθαρος και με λίγα λόγια λέει ότι η επιτροπή παραλαβής συγκροτείται αφού έχουν ολοκληρωθεί προηγουμένως όλες οι προηγούμενες διαδικασίες, ακόμα και η ολοκλήρωση του έργου. Πώς δεν ψηφίζουν λοιπόν μια απόφαση που αναθέτει ένα έργο σε κάποιον εργολάβο με την πρόφαση ότι δεν υπάρχουν επιτροπές παραλαβής? Δεν έχει τελειώσει, δεν έχει ξεκινήσει. Αφού οι επιτροπές αυτές πρέπει να συγκροτηθούν αφού το λιώσει το έργο μερικούς μήνες μετά. Η δε φράση περί μη συγκρότησης επιτροπών ανάθεσης είναι για γέλια, μιας και ο νόμος καθορίζει ξεκάθαρα ποιο είναι το αρμόδιο όργανο για τη λήψη τέτοιων αποφάσεων. Δεν συγκροτούνται ποτέ καμιά επιτροπή ανάθεσης για κανένα έργο. Η ανάθεση γίνεται είτε από τον Δήμαρχο είτε από την Οικονομική Επιτροπή ανάλογα με το ποσό, τη φύση και το είδος της ανάθεσης. Για όλα αυτά μπορούν να αποταθούν στον νόμο. Υπάρχει και μια άλλη. Σχετικά με την καταψήφιση αποφάσεων ανάθεσης μελετών. Σαν να κάνω μια μελέτη και για το λιοτρίδι ακόμα. Καταψήφισα την περιβαλλοντική μελέτη που πήγαμε να τα αναθέσουμε σε έναν περιβαλλοντολόγο στη ΣΑΜ και τον ψήφισα. Κατά τα άλλα βγαίνουν και λένε ότι ο Δήμαρχος είναι ανίκανος για να λειτουργήσει το λιοτρίδι. Δεν έχει κάνει τίποτα ο Δήμαρχος. Εμείς είμαστε αυτοί που θα βάλουμε πλάτη για να λειτουργήσουμε το λιοτρίδι. Και ρωτάω, ξέρετε τι δεν κάνετε? Εγώ δεν τα ρίξα τάματα. Να απαντήσω. Ρίξατε πολύ υδρότα κύριε Φιτζάνη για να φτιάξετε το λιοτρίδι, αυτό το κόσμο των φούρνων? Απάντησε. Πολύ υδρότα ρίξατε. Απάντησε. Και αυτό το ίδιο, όμως είναι ξεκάθαρος. Προχωράμε τις καταγγελίες. Κατάτμισης έργων